Αν ψάχνεις κάτι υψηλό σε πρωτεΐνη αλλά και νηστίσιμο για τη Μεγάλη Εβδομάδα, σου έχω εδώ τη λύση. Πένες φακής με κιμά από σόγια. Αυτό όλο το πιάτο έχει μόνο 490 θερμίδες και 35 γραμμάρια πρωτεΐνη. Πάμε να το φτιάξουμε. Ξεκινάς βάζοντας τον κιμά σόγιας να μουλιάσει μέσα σε βραστό νερό. Στο μεταξύ ψιλοκόβεις το κρεμμύδι και το σκόρδο σου. Ξεπλένεις τον κιμά σόγιας και τον στίβεις πολύ καλά. Ρίχνεις λίγο ελαιόλαδο σε ένα τηγάνι, προσθέτεις το κρεμμύδι, το γυρνάς λίγο, προσθέτεις τον κιμά σόγιας, το γυρνάς και αυτό λίγο, προσθέτεις την ντομάτα, ξαναγυρνάς, μπαχαρικά. Λίγο νεράκι, ένα τελευταίο γύρισμα και χαμηλώνεις τη φωτιά και καπακώνεις. Στο μεταξύ βάζεις να βράσουν τα ζυμαρικά σου, τα στραγγίζεις, τα ξεπλένεις, τα αλατίζεις και τα λαδώνεις. Έχει γίνει και ο κιμά σόγιας και είσαι έτοιμη να σερβίρεις. Βάζεις το 1 τρίτο από τα ζυμαρικά και το 1 τρίτο από τον κιμά σόγιας. Ας δοκιμάσουμε και λίγο. Επίσης μπορείς να το φτιάξεις παστίτσιο, δες στην περιγραφή σου έχω βάλει συνταγή για νηστίσιμη μπεσαμέλ. Και επίσης μπορείς αν θέλεις να το φτιάξεις και χωρίς λάδι για τις ημέρες που δεν τρώμε λάδι στην νηστεία. Αν σου άρεσε αυτό το βιντεάκι κάνε like και follow γιατί έχω και άλλα τέτοια. Φανταστικό λέμε. Αυτός ο κιμάς μου αρέσει και σκέτος.